Insta360 Luna Ultra ήρθε, είναι στο κανάλι, την περίμενα Δευτέρα, αλλά το courier έκανε καλή δουλειά για μία φορά, γιατί συνήθως μας τα φέρνει καθυστερημένα. Ήρθε 2 μέρες σχεδόν νωρίτερα, οπότε πετάχτηκα, πήγα και το πήρα για να το έχουμε μέσα στο Σαββατοκύριακο και να κάνουμε όλες τις απαραίτητες δοκιμές. Σήμερα όμως, τώρα θα κάνουμε το unboxing της Insta360 Luna Ultra και συγκεκριμένα η Insta360 μου έστειλε το Creator Bundle, παιδιά, που είναι η μεγάλη, ας πούμε, έκδοση της καινούργιας αυτής κάμερας. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε. Για να δούμε, έχει ζελατίνα απ' έξω, την οποία ούτε καν, πρέπει κάπως να βρω κάτι, για να δούμε. Ένα USB στικάκι, γιατί όχι. Νομίζω ότι θα κάνουμε την αρχή που πρέπει να κάνουμε για να βγάλουμε την ζελατίνα. Ωραία, εδώ πέρα μου το τσαλακώσανε λίγο από το courier το κουτί, αλλά εντάξει. Πάμε λοιπόν να δούμε το κουτί γύρω γύρω, γρήγορα. Dual Leica, πολύ ωραία, 1 ίντσα. Μας λέει όλα τα χαρακτηριστικά εδώ πέρα στο πλάι. Και από πίσω τα ίδια. Επίσης, να δω λίγο, παιδιά, τι έχει και μέσα στο box. Βέβαια δεν τα βλέπω με τίποτα. Για μισό λεπτό. Α, μάλιστα. Τώρα κάτι γίνεται. Λοιπόν, κάμερα, θήκη, thread handle, wrist strap, USB-C και έχει και αυτά. Λογικά πρέπει να έχει και αυτά, δεν ξέρω. Αν δεν κάνω λάθος, το Creator Combo έχει και αυτά, που είναι το Creator Kit και καλά. Αλλά μην καθυστερούμε άλλο, πάμε να δούμε τι γίνεται μέσα. Ωραία, ανοίγουμε το κουτάκι, έχει τη θήκη μέσα. Έχει και κάτι ακόμα, ρε παιδιά, μην το ξεχάσουμε. Έχει και κάτι, έχει τίποτα άλλο. Οκ, τα βρήκαμε όλα. Τώρα δεν έχει κάτι άλλο το κουτί. Και πάμε να δούμε. Quick Start Guide. Ποιος χρειάζεται manual. Άλλο ένα σακουλάκι με manual μέσα. Οκ. Και Insta360 Mic Pro Quick Start Guide. Άρα, παιδιά, έχει μέσα και τα πράγματα που είδαμε στο κουτί από κάτω, δηλαδή τα μικρόφωνα και όλα τα σχετικά αξεσουάρ. Πάμε να ανοίξουμε. Εδώ είναι η θικούλα, η οποία είναι πολύ ωραία πράγματα. Αυτά είναι τα ωραία, ρε παιδιά. Από εδώ ξεκινάς και βλέπεις ότι μια κατάσταση είναι περιποιημένη. Πάμε λοιπόν να ανοίξουμε τη θικούλα και αρχίζουμε. Λοιπόν, αυτό είναι... Άστο στην άκρη. Αυτό τι είναι? Δεν ξέρω τι είναι. Άστο και αυτό στην άκρη. Εδώ, να πάμε πρώτα σε αυτά που ξέρουμε. Εν τω μεταξύ, βλέπετε, η θήκη είναι με velcro, παιδιά, εδώ πέρα. Οπότε μπορείς να την φτιάξεις όπως θέλεις εσύ, άμα δεν σ' αρέσει έτσι. Αυτό εδώ είναι η μπαταρία, η εξτρά μπαταρία, η οποία από κάτω έχει και βίδα για να μπαίνει στο τρίποδο. Και επίσης, κοιτάξτε εδώ τι έχουν κάνει, τι σκεφτήκαν να κάνουν. Για να την ακουμπάς, ανοίγεις τα ποδαράκια εδώ και βασικά έχεις την κάμερα από πάνω και ακουμπάει έτσι, για να μπορείς να πάρεις πλάνα, ας πούμε, εύκολα και γρήγορα χωρίς να έχεις τρίποδο. Τέλειο. Κλείνουμε. Άκρη. Και εδώ είναι το άλλο, το οποίο έχει την βίδα από κάτω. Αυτό δεν είναι μπαταρία, είναι απλά grip. Πάμε να το ανοίξουμε και αυτό. Απλό πραγματάκι. Και αυτό έχει αυτό το τρυποδάκι από κάτω. Οπότε άμα πάρετε μια μικρότερη έκδοση που έχει αυτό μέσα έτσι κι αλλιώς, εδώ πέρα από κάτω έχετε αυτό το μικρό τρυποδάκι που είναι πάρα πολύ βολικό. Πάμε τώρα στα ψιλολόγια. Τα άφησα τα ψιλολόγια για προς το τέλος, γιατί πρέπει να τα βγάλω εδώ. Να δούμε τι έχει μέσα. Έχει κάτι άλλο ψιλολόγιο? Όχι, από εδώ είναι η κάμερα. Οπότε πάμε να δούμε εδώ τι γίνεται, παιδιά. Τι είναι αυτό τώρα? Λοιπόν, εντάξει, ένα καλώδιο USB. Οκ. Και πάμε να δούμε εδώ κάτι για το μικρόφωνο, πρέπει να είναι, γιατί βλέπω dead cat. Ναι, είναι κάτι για το μικρόφωνο. Είναι για τον αέρα αυτό το πραγματάκι. Λέγεται dead cat. Μην με ρωτήσετε γιατί λέγεται ψόφια γάτα. Εδώ έχουμε Insta360. Αυτό είναι για το μικρόφωνο στάνταρ. Είναι, όπως βλέπετε, τσιμπιδάκι και είναι για το μικροφωνάκι στάνταρ αυτό το πράγμα. Εδώ έχουμε, αυτό είναι λουράκι 100%, ναι. Λουράκι, πολύ ωραία. Και εδώ είναι το μικρόφωνο. Άρα τα βασικά πράγματα... Όπα ρε παιδιά, ωραία πράγματα. Και το dead cat μπαίνει από πάνω για τον αέρα. Ωραίο, σαν να έχει μαλάκι είναι.
Λοιπόν, και εδώ πέρα μπροστά έχει οθόνη στην οποία μπορείς να βάλεις το σήμα του καναλιού σου. Ας πούμε, μπορώ να βάλω εδώ George Fox Cinematography και ό,τι άλλο θέλετε. Και από πίσω, παραλίγο να μου φύγει, από πίσω μπαίνει το τσιμπιδάκι, το οποίο, καλά, θα πρέπει να το δω αυτό γιατί μου φαίνεται ότι κάτι δεν κάνω καλά. Εντάξει, όχι, μια χαρά μπήκε, ωραία. Και πάμε να δούμε και εδώ. Έχουμε φακό, ο οποίος είναι, αν δεν κάνω λάθος, είναι για την... αυτό είναι σίγουρο ότι είναι για τη Λούνα, αλλά είναι νομίζω ευρυγόνιος, κάτι τέτοιο. Πάμε να βάλουμε λίγο στην άκρη όλες τις σακούλες και να πάμε στην κάμερα βέβαια, που είναι αυτό που μας ενδιαφέρει το περισσότερο. Αφού λοιπόν τα βάλουμε λίγο στην άκρη αυτά, εδώ, πάμε στην κάμερα παιδιά και να δούμε αν έχει τίποτα άλλο. Δεν έχει κάτι άλλο. Εδώ είμαστε να ανοίξουμε την Insta360 Luna Ultra. Η πλαστική θήκη η οποία ανοίγει έτσι. Καλό αυτό, κλειδώνει εδώ. Ανοίγει έτσι και βγαίνει έτσι. Black Mist, εδώ πέρα υποτίθεται αποθηκεύεις το φιλτράκι. Οκ, αποθηκεύεις το φιλτράκι και μπαίνει μέσα και κλείνει, οπότε δεν το χάνεις. Άρα μέσα εκεί και από κάτω λέει ότι μπορείς να βάλεις το Black Mist Filter, είναι κάποιο άλλο φιλτράκι. Ωραία θικούλα. Και εδώ έχουμε την κάμερα, η οποία είναι... Ποιότητα κατασκευής, παιδιά, είναι ασύλληπτη, είναι πάρα πολύ καλή. Έτσι όπως το πιάνω στο χέρι μου. Εδώ έχουμε την αποσπόμενη οθόνη και χειριστήριο. Και εδώ έχουμε την οθόνη, η οποία ανοίγει. Πεντακάθαρη οθόνη, παιδιά, κρίσταλο. Και μας ζητάει να κάνουμε το αρχικό setup. Για να δούμε από εδώ. Οπότε, παιδιά, τα υπόλοιπα θα τα κάνουμε ξέχωρα και θα τα δείξουμε. Γενικώς, πολύ καλή κατασκευή. Και αυτό ήταν το unboxing της Insta360 Luna. Θα υπάρξουν πάρα πολλές δοκιμές και φυσικά θα δουλέψουμε πάρα πολύ με την Insta360 Luna Ultra. Σας ευχαριστώ πολύ που ήσασταν για άλλο ένα βίντεο κοντά στο κανάλι. Like, subscribe και τα λέμε στο επόμενο. Γεια χαρά!